Σας καλωσορίζω και πάλι στο κανάλι μας, αγαπημένες μου φίλες και φίλοι. Σήμερα θα φτιάξω το κιουνεφέ. Τα υλικά μας είναι 150 γραμμάρια κατεΐφι. Να το, ωραίο κατεΐφι, να μην αργούμε όμως γιατί στεχνώνει. Έχω εδώ 180 γραμμάρια μοτσαρέλα. Ένα μέρος το έκοψα σε βετούλες και το άλλο το έχω τρίψει. Υπάρχει ο λόγος που το έχω τρίψει. Είναι το golden syrup, δίνει ιδιαίτερη γεύση. Θα βάλουμε 1,5 με 2 κουταλιές golden syrup. Το βούτυρο των ανάλατων, γάλακτος ανάλατος, είναι 100 γραμμάρια. Εδώ έχω βάλει στο κασαρολάκι μου που θα κάνω το σιρόπι μισό φλιντζάνι ζάχαρη, 115 γραμμάρια και μισό φλιντζάνι νερό, 125 γραμμάρια. Έβαλα τα για ευκολία μέσα. Φλούδα από λεμόνι, 2 ξυλαράκια κανέλα, 2-3 γαρίφαλα και θα σφίξουμε και λίγες σταγόνες από λεμόνι. Και θα το βάλεις να βράσει. Θα το βάλουμε. Τα υλικά μας είπαμε τα όλα. Όχι, έμεινε Ποιο? τα τριμμένα φιστίκια υγιεινής. Τα φιστίκια υγιεινής που θα απασπαλίσουμε από πάνω το κιουνεφέ μας. Είναι 4 κουταλιές, 50 γραμμάρια φιστίκια υγιεινής τριμμένα. Πρώτα, φίλες μου και φίλοι μου, θα κάνουμε το σιρόπι γιατί θέλουμε να κρυώσει και να το ρίξουμε από πάνω από το κιουνεφέ μας. Εν τω μεταξύ, το σιρόπι μας όταν κοχλάσει θα το αφήσουμε 5 με 6 λεπτά. Να συνεχίσει να κοχλάζει. Να κοχλάσει και θα το σβήσουμε. Το βούτυρο μας τούτο, που τούτα τα 100 γραμμάρια, Μιχάλη μου, θα πιάσω λίγο, ένα κουταλάκι. Ένα κουταλάκι και θα το στρώσω. Άρα λοιπόν πήρες ένα κουταλάκι από τα 100 γραμμάρια τον ανάλατο βούτυρο και αλήφεις το... Όσον περισσέψει θα το ρίξω πίσω. Όσον περισσέψει θα το ρίξω πίσω. Εγώ θέλω να το αλείψω έτσι. Είπα να μην βάλω τα χέρια μου, απλώς έτσι. Και θα το ρίξουμε πίσω, πάλι πίσω. Όσον περισσέψει θα πάει πίσω. Να βάλω και το βούτυρο μου να λιώσει. Λοιπόν, αρχίζουμε να μετράμε για το σιρόπι. Τώρα να αρχίσει να κάνει έτσι... Φουσκάλες μεγάλες. Ναι, να φαίνεται. Να μην δώσει τη φωτιά του βούτυρου. Να μην δώσω σίγουρα. Έτσι θέλουμε να κάψουμε το βούτυρο. Μετρώ. Πρέπει να δέσει το σιρόπι λίγο. Λίγο να κάνει λίγο κομπό. Τα 5 με 6 λεπτά θέλει τα. Θα λιώσει ο βούτυρος μας. Σιγανή φωτιά να μην τον κάψουμε. Πόσα λεπτά έχουμε, Μιχαλάκη μου? 1 λεπτό να πέρασε από την ώρα που αφρίζει. Άρα ανοίγεις το κατεΐφι. Ναι, πρέπει να ανοίξει πολύ καλά το κατεΐφι μας. Έτσι ανοίγουμε το, κοφκούμε το. Φτιάχνουμε μικρή ποσότητα, επειδή είμαστε μόνοι μας. Το κιουνεφέ τρώεται ζεστό. Για 4 άτομα τούτο είναι καλό. Οπότε πρέπει να τηλεφωνήσουμε και σε 2 φίλους να έρθουν να φάμε. Κάποιος να έρθει. Δεν έχει ζένει. Κάποιος να μας θυμήθει. Το μεταξύ εμένα αρέσει και μου και κρύο. Τρώεται και κρύο, αλλά σίγουρα ζεστό είναι καλύτερο. Πόσα λεπτά με το... Τώρα έχουν περάσει 3 λεπτά το σιρόπι σου. Ανοίγουμε το και κοφκούμε το κιόλας. Να μην μείνει ενωμένο. Και ωραίο κατεΐφι τούτο να. Μπαφίτικο το κατεΐφι είναι εξαιρετικό. Όσες φορές έπιασα από το κατεΐφι είναι πολύ ωραίο. Βλέπεις τούτα που είναι έτσι πρέπει να ανοίξουσει. Για να είναι ωραίο. Μιχάλη μου, το σιρόπι, ναι, 6 λεπτά. Έχουν περάσει τα 6 λεπτά. Όσο να αρκέψει να κάνει κανέναν κομπούι. 6 λεπτά πέρασα. Ναι. Είμαστε οκ. Και συνεχίζουμε. Τι κάνεις τώρα? Να ρίξω το λιωμένο βούτυρο λίγο. Μέσα στο κατεΐφι. Ναι, να το τραβήξει το κατεΐφι μας. Θέλει ακόμα κι άλλο. Ρίχνω το λίγο εγώ. Μίλησε ο βούτυρος. Εν τούτο μπορεί να το ψήσει το κατεΐφι μας. Το βούτυρο. Να τον τραβήξει όλο. Ρίξε το. Και βάλαμε το όλο. Ωραία. Και να βάλουμε και το σοροπάκι μας, τούτο. Τώρα. Ναι, τώρα. Συνταγή μου είπε ο Γιάννης. Και έφερε και το σιρόπι τούτο. Έφερε το ίδιο στο σιρόπι. Έφερε το ίδιο, γιατί είπαμε. Κάθε τραπέζι θέλει να μας το κάνει. Και ρωτά μας όλους, είναι καλό. Ναι. Μα φαίνεται ωραίο. Και που πήγαμε Γερμανία, πάλι κάμε μας το. Που έρχεται Κύπρο, πάλι κάμνει το. Μάθαμε και εμείς. Πιάσαμε το καλά, Μιχάλη μου.
Άντε, τους στέλνουμε τους χαιρετισμούς μας τώρα που είναι στη Γερμανία. Τώρα θα βάλω. Απλώς, εντάξει. Μια κουταλιά δηλαδή. Μια ανάμιση κουταλιά. Τώρα να το κάνω. Όχι, έχει ωραία μυρωδιά αυτό το πράγμα. Να το ανακατέψετε, να πιάσει παντού. Αν δείτε ότι θέλει ακόμα λίγο, μπορείτε να βάλετε. Για το θωρείς είναι καραμελωμένο. Σιρόπι. Μυρίζει καραμέλα και διά μια ωραία γεύση. Εν τούτον που το κάνει ωραίο. Κάνει το να ξεχωρίζει. Μυρίζει του. Τούτο, μόλις το βάλαμε τούτο, είναι χρυσό σιρόπι. Ο Γιάννης θέλει το απαραίτητο τούτο. Αν μπει μέσα. Κατέψαμε το καλά. Θα βάλουμε το μισό. Μες στο τηγάνι. Μες στο τηγάνι. Έρχεται και το τηγανάκι μας. Θα πιούμε το μισό να το βάλουμε. Το μισό το βάλουμε μισό να γεμίσουμε τη βάση. Είναι μικρό το τηγανάκι μας. Μικρή δόση. Μικρή δόση για το μεσημέρι, για ένα τραπέζι για 4 άτομα. Πατώ το έτσι για να γίνει μια βάση. Κατά τα λεγόμενα και του Γιάννη. Παίρνεις ένα ποτήρι λοιπόν. Πάντως σε τσάκαρε με είπε μου ότι κάνω το πολλά ωραίο και εγώ. Πατούμε το έτσι. Καμιά φορά να το πιέζει με το κουτάλι ο Γιάννης. Μετά με το κουτάλι. Έχω και το κουτάλι. Και με το κουτάλι που το κάνει και ο Γιάννης μας. Να μην τον δυσαρεστήσουμε. Τώρα φίλες μου θα βάλω τα τυράκια. Βάλεις τις φετούλες τις πρώτα. φετούλες. Εγώ δεν τις βάλω τέλεια στην άκρη. Βάλαμε ένα αρκετό. Τούτο θέλω το για να γεμώσω τα κενά. Αλλά να μην πάει έτσι έξω. Στον περίγυρο. Μπράβο. Ευτυχώς που σε έχω και συμπληρώνεις με. Μπράβο Μιχαλή μου. Βάλαμε το και τούτο. Τώρα να βάλουμε το... Σε βελευκή. Να βάλω το άλλο μισό. Έβαλα το κατεϊφινούλο. Καλύπτεις όλο το τυρί με κατεϊφή πάλι. Έτσι με το άλλο μισό κατεϊφή. Μπράβο. Κάνουμε το έτσι. Να κλείσει. Κλείνεις το μέσα το τυρί. Ναι, να κλείσει. Ύστερα να είναι η ιστορία. Πρέπει να κλείσει καλά Μιχαλή. Πατούμε το. Ξανά πατούμε το με το ποτήρι. Πατούμε το, ναι, να κάτσει. Και με το κουτάλι πάλι. Ναι. Να προσέξουμε να μην πάει τυρί. Να μην βγει έξω τυρί. Να μην βγει έξω τυρί, να καεί. Πατούμε το έτσι. Ένα ανατολίτικο γλυκό τούτο. Ναι. Τώρα είναι η τέχνη. Τώρα είναι η τέχνη πολύ. Μέτρια φωτιά. Μέτρια φωτιά. Σε μέτριο μάτι, μέτρια φωτιά, αφού είναι μικρό τηγάνι. Για να μην το κάψουμε. Να το παρακολουθούμε. Ως συνήθως είναι 5 με 6 λεπτά. Αλλά να το δούμε. Θα το γυρίσεις καθόλου, τι κάνεις και από την άλλη. Ναι, εντιαμέ σε θέλω μας τώρα. Να παρπατάς στα κάρβουνα. Όχι, εμάς τώρα που λαλούσε, ξα... Ναι, καλά, σε θέλω. Κάβουρα να παρπατάς στα κάρβουνα. Στα κάρβουνα, εντιαμέ η φάση. Λοιπόν, σε μέτρια φωτιά, σε μέτριο φωτιά, μάτι. να το ελέγχουμε. Να το χαμηλώσω κι άλλο. Καλύτερα σιγά σιγά. Θα ψηφίσω το τυρί μέσα να λιώσει. Βρίζει το βούτυρο να. Λοιπόν, ώστε όλη η τέχνη είναι στο ψήσιμο. Και οι επαγγελματίες έχουν ειδικά σκεύη. Έχουν ειδικά σκεύη. Τα αγκάζια τους είναι διαφορετικά. Έχουν μέσα μια αιστεία, έχουν έξω ακόμα μια. Έτσι μπορούμε να τους μοιάσουμε. Διότι έχουμε. Εμείς στο σπίτι. Με τα μέσα που έχουμε. Που μπορεί να το φτιάξει κάθε νοικοκυρά. Βέβαια. Χαμήλωσες τελείως τη φωτιά να πετύχει. Χαμήλωσα τη Μιχαλή μου. Να ψηθεί σιγά σιγά. Είναι να έρχεψε και κοτσινής δίπου κάτω. Ναι, πρέπει να το γυρίσεις. Πόση ώρα είναι εσύ? Τώρα έχει 3,5 λεπτά. Θέλει τα 5 με 6 λεπτά. Αλλά όπως το είδες έπιασε χρώμα. Έπιασε. Ναι, πιθανόν να θέλει ναι, αλλά γύρισμα. πρέπει να πιάσει για να ψηθεί. Να ψηθούν και τα τυρκά. Σιγά σιγά. Δεν έχουμε ακριβώς τις αιστείες που έχουν γίνει. Που βράζει ολόκληρο το τηγάνι. Είναι κύκλη μπράβο, η φλόγα. Τούτο, ναι. Κοίτα τους εγώ που κάνουν όσοι. Κοτσίνησε. Πώς είναι ώρα νησί. Τώρα έχει σχεδόν 5 λεπτά. Πρέπει να πάρει το χρώμα του. Να το γυρίσεις. Το τσακάρω λίγο, Μιχάλη μου, στέλνω. Θέλει ακόμα λίγο. Επειδή χαμήλωσες τη φωτιά πολύ. Ναι. Και σήκωνες το κιόλας. Φοβούμαι να μην το... Ναι, και καλά κάνεις. Καλύτερα σιγά σιγά.
βάλουμε το τηγάνι μας έτσι κάτω. Το αφήνουμε μόνο το πάνω. Είναι καλή τεχνική. Και που το κουνάς. Ναι, καλό. Καλό, να το ρίξεις από την άλλη. Φίλες μου. Ωραία. Με μου πεις. Ναι. Με μου πεις. Θα το ξαναβάλεις πίσω. Σαντανώθηκα. Με μου πεις. Έλα Γιάννη να δεις. Εδώ σε θέλω κάβουρα. Μια χαρά. Πάει στη φωτιά πάλι. Πάει στη φωτιά να ψηθεί και από την άλλη πλευρά. Τώρα το σάσω έτσι λίγο. Με μου πεις Γιάννη μου ότι είναι το κάμα καλό. Να του. Και να μείνει και από ποδά. Άλλα 5-6 λεπτά. Ναι, 5-6 λεπτά και από ποδά να ψηθεί. Και πιάσεις ώρα. Ναι. Θέλουμε και ποδά 5-6 λεπτά. Εντάξει. Επειδή δεν έχεις την επαγγελματική αιστεία για κιουνιφέτ, κιουνιφέ, μετακινάς το τηγάνι. Questo που τσιτσιρίζει. Είναι ένα ωραίο τραγανό, δε. Βλέπεις το ποντραγανό που κάνω. Ναι. Ακούω. Με θέλει. Χαμηλώσεις λίγο τη φλόγα. Δεν χαμηλώσω. Είναι χαμηλή βασικά, αλλά την επίρρεση στο μήνυμο. Έτσι να ψηθεί σιγά σιγά. Ναι, και το τυρί μας Να είμαστε μέσα. σίγουροι. Μυρίζει ωραία, έχει λαχταριστό χρώμα. Ανυπομονώ να το γευτώ. Πόση ώρα είναι εσύ? 3 λεπτά. Μια χαρά. Είναι ακόμα λίγο. Θέλει. Τα 5 λεπτά θέλει τα. Και ζητήσαν μου το πολλές φίλες. Νομίζω είναι έτοιμο. Έχει 4 λεπτά. Το κάνα λεπτό και πρεζίνουμε το. Άτε. Και είναι έτοιμο. Να το γύρουμε το σιρόπι του. Σκοτεινίζει. Σε χαμηλή λοιπόν φωτιά. Συνεχίζει το ψήσιμο. Άντε Λίζ. 5 λεπτά. 5 λεπτά έχουν περάσει. Είναι ώρα να το σβήσεις. Το ελέξεις και να το σβήσεις. Και από κάτω καλό. Ωραίο. Εντάξει. Ναι. Α, σβήνουμε τη φλόγα τώρα. Θα το δούμε ένα έτσι γερό. Για πρώτη φορά, Μιχάλη, καλύτερα να δοκιμάσουν σε μικρό τηγανάκι. Ναι. Για να μικρή μπορέσουν να δόση. τον αποδογυρίσουν Ανευκολία. ανευκολία. Και επειδή τρώγεται και βραστόν. Ακριβώς. Άντε, έσβησες το. Έτοιμο. Έσβησαμε λοιπόν τη φλόγα. Και τώρα θα βάλεις το σιρόπι. Ναι. Bueno, έλα να... Α, Θα μπει το σιρόπι. Όλο. είναι γλυκό. Θα αφήσουμε να... Κατ' ακρίβεια, αν είναι μόλις κρυώσει λίγο και τραβήσει το σιρόπι του, να το κόψεις. Δεν περιμένουμε. Όχι, μπορείς τώρα να το φάεις, περίμενα ακόμα λίγο. Να βγουν οι κανελίτσες. Φέρας τις κανελίτσες λοιπόν και το λεμόνι. Τράβησε το όλο το σιρόπι του. Ναι. Δες, Ναι. Και τώρα βάλουμε τα χαλιπιανά. Μπολικά χαλιπιανά. Τα αλεσμένα φιστίκια Αιγίνης. Ναι. Έλα να δούμε. Έξτρα γεύση. Μπόλικα. Όσα πάρει. Αν είναι πολλά, μπορούμε να αφήσουμε και να βάλουμε ο καθένας στο κομμάτι μας από πάνω. Έξτρα κι άλλα. Τώρα που να σου κόψω το κομμάτι σου, θα σου βάλω και από πάνω έξτρα. Εν τω μεταξύ τρώγεται με παγωτό βανίλια. Και είναι το τυρί. Είναι το τυρί. Είναι το τυρί. Ενώνεται. Άτε, βγάλε ένα κομμάτι. Ανυπομονώ. Και ευκαινεί και τόσο εύκολα, Μιχάλη μου. Να το προσπαθήσουμε. Μια βιάζεσαι μόνο. Μη βιάζεσαι. Πάρε με τη βοήθεια του. Τούτο, δε. Ναι. Δε, τούτο. Ναι. Τούτο είναι, έτω. Το τυρί, δε. Τούτο είναι. Το τυρί είναι το ωραίο. Ναι. Άντε. Α.
Θα δούμε το κομμάτι. Άντε, καλό και όξο. Θα τελειώσει ο Παναήρη. Άντε φίλε Γιάννη. Ευχαριστώ Γιάννη, να μάθαμε να... Α, το τυρί, το τυρί. Πιάστε έτσι μέσα. Α, μάνα μου. Α, θέλει και το μαχαιράκι. Έτσι πρέπει. Έτσι πρέπει να φανεί το τυρί. Άντε Γιάννη μου, ησυχία σου. Ωραίο να απολαύσει. Ο Μιχάλης δεν μπορεί να μας μιλήσει. Φτιάξτε το φίλες και φίλοι. Απολαύστε το. Γράψτε μας στα σχόλια σας. Γραφτείτε και στο κανάλι μας αν δεν έχετε γραφτεί. Και να είστε καλά. Εξαιρετικό κιουνεφέ. Όπως το φτιάχνει ο Γιάννης μας και όπως θα μας το φτιάχνει και η Ελίζα. Συνταγή. Ωραίο. Ωραίο, αυτό σου λέω. Έτσι βραστούει, δέτε ωραίο. Ψήθηκε μια χαρά. Το τυρί μέσα, Μιχάλη μου, το τυρί. Όλα και το κατεΐφι και το τυρί. Γεια σας. Ο Μιχάλης συνεχίζει. Να πάω κι εγώ γιατί πόση ώρα να τον βλέπω. Φίλες και φίλοι μου, ο Μιχάλης πάει για δεύτερη δόση. Αλλά δεν θα φάει κάτι άλλο. Είναι εξαιρετικό. Είναι εξαιρετικό. Δεν άντεξα. Αφού τρώεται και ζεστό. Δεν ήρθε κανένας. Νομίζω θα του δώσουμε να καταλάβει. Σιγά. Δεν παίζει το ζεστό. Το κάτι άλλο. Έτσι σιγά σιγά που το έψησες. Τέλειο. Τέλειο.